Μα τι να κάνω τώρα που σε χάνω, μα τι να κάνω, πάλι δε σε φτάνω. Μα τι να κάνω, τώρα που λείπεις ας πεθάνω. Μα τι να κάνω. Το παίζες πως ήσουνα κυρία και μου λέγες πως μ' αγαπάς πολύ. Αλλιώς όμως τα έφερε ιστορία και τώρα εμείς δεν είμαστε μαζί. Και τώρα εμείς δεν είμαστε μαζί. Μα τι να κάνω τώρα που σε χάνω, μα τι να κάνω, πάλι δε σε φτάνω. Μα τι να κάνω, τώρα που λείπεις ας πεθάνω. Μα τι να κάνω, μα τι να κάνω, τώρα που σε χάνω. Μα τι να κάνω, πάλι δε σε φτάνω. Μα τι να κάνω, τώρα που λείπεις ας πεθάνω. Μα τι να κάνω, μα τι να κάνω. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στις μουσικές διαδρομές. Είμαι ο Κωνσταντίνος Χαρμαντάς και μαζί με όλη την ομάδα η οποία βρίσκεται πίσω από τις κάμερες εδώ στις εγκαταστάσεις του Antenna Media Lab, γιατί όλα τα ωραία συμβαίνουν μόνο ομαδικά, είμαστε έτοιμοι να σας παρουσιάσουμε μια σειρά από μουσικά concepts τα οποία ελπίζω να αγκαλιάσετε και να τα αγαπήσετε. Γιατί όταν πρόκειται για μουσική, μόνο ωραία πράγματα μπορούν να συμβούν. Η μουσική έχει δύναμη, η μουσική ενώνει και η μουσική αφήνει πάντα όμορφες και γλυκές αναμνήσεις. Σήμερα έχω την ιδιαίτερη χαρά να φιλοξενώ έναν νέο, ταλαντούχο και πολλά υποσχόμενο καλλιτέχνη για το μέλλον, το Γιάννη τον Πολύδωρο, ένα παιδί με όρεξη, μεράκι και πάνω απ' όλα αγάπη και πάθος για αυτό που κάνει. Μαζί με το μουσικό του συγκρότημα μας έχουν ετοιμάσει μια μεγάλη σειρά από μουσικά κομμάτια τα οποία είναι έτοιμοι να μας παρουσιάσουν. Ας τους απολαύσουμε λοιπόν. Κάποιο βράδυ σου είχα πει πως θέλω να γυρίσω όλο τον κόσμο, όλο τον κόσμο. Και εσύ μου γέλασες γλυκά και μου πες το φίλι μου μυρίζει δυόσμο, μυρίζει δυόσμο. Κάποιο βράδυ σου είχα πει πως θέλω να πετάξω σαν πουλί πάνω απ' τον κόσμο. Και εσύ ζωγράφισες φτερά σε ένα λευκό χαρτί και μου πες φως μου, μη φύγεις φως μου. Και έμεινα εδώ να μην σου λείψει τίποτα. Και έμεινα εδώ να μην φοβηθείς, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα.
και έμεινα εδώ να μην μ' αράθεις, και έμεινα εδώ να μην σου λείψει τίποτα, και έμεινα εδώ να μην φοβήθεις, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα, και έμεινα εδώ να μην μ' αράθεις. Και έμεινα εδώ να μην σου λείψει τίποτα, και έμεινα εδώ να μην φοβηθείς, να μην μείνεις μόνη σου κι εγώ στο τίποτα, και έμεινα εδώ να μην μ' αράθεις. Ένας μεγάλος έρωτας, αυτό που ζήσαμε, κουραστικές κι εσύ κι εγώ, γι' αυτό χωρίσαμε. Είναι μεγάλος Γολγοθάς να λες αντίο, και από ένα τώρα εμείς γίναμε δύο. Μα σ' αγαπάω, μα σ' αγαπάω, είναι τρελό να θέλω εγώ αλλού να πάω. Μα σ' αγαπάω και σου ζητάω μόνο για λίγο να μπορώ να σου μιλάω. Ξύπνησα μόνο στο πρωί σαν δυο κρεβάτι, κάθε γωνιά μέσα στο σπίτι θυμίζει κάτι. Δεν ξεπερνιέται τελικά σε μία νύχτα. Θέλω ακόμα να σου πω όσα δεν είπα. Μα σ' αγαπάω, μα σ' αγαπάω, είναι τρελό να θέλω εγώ αλλού να πάω. Μα σ' αγαπάω και σου ζητάω μόνο για λίγο να μπορώ να σου μιλάω. Μα σ' αγαπάω, μα σ' αγαπάω, είναι τρελό να θέλω εγώ αλλού να πάω. Μα σ' αγαπάω και σου ζητάω μόνο για λίγο να μπορώ να σου μιλάω. Γιατί δεν μπορώ να ξεχάσω και να πω πως δεν υπάρχεις πια. Η αγάπη σου αφού ήταν ψέμα
Δε συγκρίνεται μ' άλλη καμιά. Δεν μπορεί να μην νιώθεις για μένα, έστω κάτι το παραμικρό. Μια φορά στη ζωή αγαπάμε, μα η αγάπη σου δεν είναι εδώ. Αλήθεια σου λέω θα τρελαθώ, αλήθεια πεθαίνω για να σε δω. Αλήθεια σου λέω θα τρελαθώ, αλήθεια πεθαίνω για να σε δω. Αυτό που τόσο φοβάμαι, ο τρίτος δεν θέλω να είμαι, κι απόψε μόνος κοιμάμαι. Δεν θέλω τρίτος πια να είμαι, σ' αυτό το δρόμο που πάμε. Δεν θέλω τρίτος πια να είμαι. Κρυφά σε ένα στενό είδα αυτό που ευχόμουν να μην το δω. Εσύ μάλλον μαζί, μοιάζει εικόνα αστεία και τραγική. Αυτό που τόσο φοβάμαι, ο τρίτος δεν θέλω να είμαι, κι απόψε μόνος κοιμάμαι. Δεν θέλω τρίτος πια να είμαι, σ' αυτό το δρόμο που πάμε. Δεν θέλω τρίτος πια να είμαι. Φοβάμαι. Υπέροχη, καταπληκτική και είμαστε ακόμα στην αρχή. Γιάννη μου, καλώς όρισες. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκεσαι εδώ σήμερα μαζί μου. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Αρχικά να ευχαριστήσουμε για την φιλοξενία που μας φιλοξενείτε εδώ στην Antenna Media Lab. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Όλη αυτή η σειρά κομματιών που θα σας παρουσιάσουμε σήμερα είναι προγράμματα τα οποία με τα παιδιά δουλεύουμε πολύ καιρό. Τα έχουμε ξαναδουλέψει. Αρχικά να σου συστήσω το πιο βασικό για μένα. Ποιοι είναι αυτοί οι δύο καταπληκτικοί μουσικοί? Οι δύο καταπληκτικοί μουσικοί αυτοί λοιπόν είναι ο Νίκος Τσακλάνος στα πλήκτρα. Ένας πάρα πολύ καλός μουσικός και πολύ καλός μου φίλος. Και επίσης στην κιθάρα είναι ο Κωνσταντίνος Σταμελάκος. Επίσης πολύ καλός μουσικός και καλός μου φίλος. Με τα παιδιά ξεκινήσαμε πριν περίπου 3 χρόνια. Γνωριστήκαμε. Μου επιτρέψεις να σου πω τον backstory φυσικά. Γι' αυτό σε έχουμε φέρει σήμερα άλλωστε εδώ πέρα. Γνωριστήκαμε που λες κάποια στιγμή από ένα κοινό φίλο, μια κοινή παρέα σε μια παραλία. Ένα καλοκαίρι. Πολύ ωραία. Βρεθήκαμε εκεί. Ταιριάξαμε πολύ σαν χαρακτήρες. Και λέγαμε σιγά σιγά να βρεθούμε, να παίξουμε, να κάνουμε κάποιο live, να κάνουμε μια ωραία δουλειά. Ο δύσκολος ήταν εκεί πίσω, ο Νίκος, σε όλη αυτή την πορεία, αλλά και αυτός επειδή αγαπάει πολύ αυτό που κάνει όπως και εμείς με τον Κωνσταντίνο, ακολούθησε σε αυτό που... Λέει, ας το δοκιμάσω για αυτό. Ναι, ακολούθησε σε όλο αυτό που επιχειρήσαμε να κάνουμε. Βγήκε πάρα πολύ καλά. Ξεκινήσαμε το 2021, αν θυμάμαι καλά, σε ένα μαγαζί στη Χαλκίδα. Πολύ ωραία. Μαζί με τα παιδιά. Ήταν και άλλη μουσική, φυσικά δεν ήμασταν οι τρεις μας. Κάναμε μια πολύ ωραία κατάσταση εκεί πέρα μουσική. Με πολύ κόσμο, πολύ ωραία lives. Συνέχισαν τα lives, ακολουθήσαν και σε άλλες περιοχές. Και μέχρι σήμερα δεν έχουμε σταματήσει να παίζουμε παρέα και περνάμε και πολύ καλά και το αγαπάμε αυτό που κάνουμε και θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Γιατί όπως είπες και πριν, η μουσική χωρίς παρέα δεν νοείται. Και δεν υπάρχει κάτι πιο όμορφο από και τη δεν μουσική. Υπάρχει κάτι πιο όμορφο φυσικά από τη μουσική. Οπότε ακολουθούμε το δρόμο μας και όπου μας βγάλει με την αγάπη και με το πάθος που έχουμε. Έτσι είναι και σας εύχομαι τα καλύτερα. Μας βάλατε από την αρχή της εκπομπής στο κλίμα με τον καλύτερο τρόπο και ξεκινήσατε με το νέο σου τραγούδι, το πρώτο σου επίσημο τραγούδι. Μάλιστα. Με τίτλο «Μα τι να κάνω», το οποίο κυκλοφόρησε αρχές του περασμένου Αυγούστου σε συνεργασία με την Alpha Records. Και από ό,τι κατάλαβα από τους στίχους, μιλάει για έναν δύσκολο χωρισμό,
τον οποίο ο άντρας της ιστορίας δεν μπορεί να ξεπεράσει στην αρχή τόσο εύκολα, αλλά μετά κάτι γίνεται. Για πες μας. Υπάρχει ένα γενικά ωραίο backstory πίσω από το Ματίνα Κάνω. Γενικότερα έχω γράψει πάρα πολλά τραγούδια. Θεωρώ το Ματίνα Κάνω είναι ένα κομμάτι το οποίο αγάπησα από την πρώτη στιγμή που το έγραψα, διότι το έγραψα πάρα πολύ γρήγορα. Σε εκφράζει. Είναι ακριβώς αυτό που είπες. Κάποια στιγμή λοιπόν υπήρξε αυτή η δυσάρεστη κατάσταση στη ζωή μου, ένας χωρισμός όπως λες, που δεν είναι πάντα δυσάρεστη, σου μαθαίνει και πράγματα. Σίγουρα. Και έκατσα με την κιθάρα μου στο σπίτι μου, όταν ήμουν ακόμα πολύ μικρός, εκεί στα 17. Και έκατσα και άρχισα να γράφω, δοκίμαζα αυτό, δοκίμαζα το άλλο, δεν μου άρεσε. Κάποια στιγμή αρχίζω, παίζω και μου κολλάνε οι στίχοι. Γράφω. Μιλάει λοιπόν για μια κοπέλα η οποία. Δεν φέρθηκε και τόσο ωραία. Ήμασταν μαζί, δεν φέρθηκε και πολύ καλά, αλλά εντάξει. Συμβαίνουν και αυτά, ρε παιδί μου. Στο τραγούδι χρειάζεται αυτό να υπάρχει, η υπερβολή, άμα θες, αυτό το πικάντικο το παραπάνω. Υπήρξε υπερβολή δηλαδή, δεν ήταν και τόσο χάλια τα πράγματα. Και έγραψα αυτό το κομμάτι βάσει αληθινής ιστορίας, προφανώς. Πάρα πολύ ωραία. Είστε έτοιμοι να μας παρουσιάσετε τη συνέχεια? Αν με ρωτάς εμένα, είμαι έτοιμος, τα παιδιά είναι έτοιμα και αυτά, εννοείται είμαστε έτοιμοι να συνεχίσουμε. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να σας απολαύσουμε. Άδικες στιγμές, η ψυχή μας καινή. Τα λόγια υπάρχουν γιατί υπήρχαν εκεί. Πλοίο τα μάτια, τα μαλλιά σου πανί. Πόσο σε ήθελα και πόσο εσύ. Γιατί το τραγούδι αυτό πάντα να λέει δεν μπορώ. Γιατί κι εσύ με σπρώχνεις στο γκρεμό. Δε σε συγχωρώ, δε σε συγχωρώ. Γιατί κοίτα να δεις πως αλλάξαμε μες στη ζωή που ταιριάξαμε. Με μια ματιά, με μια κίνηση απλή. Ο εγωισμός σου πάντα αυτός οδηγεί. Γιατί το τραγούδι αυτό πάντα να λέει δεν μπορώ. Γιατί κι εσύ με σπρώχνεις στο γκρεμό. Δε σε συγχωρώ, δε σε συγχωρώ. Γιατί περιμένω να'ρθείς να με βρεις. Πάντα αργείς μα ξέρω θα φανείς. Κι αν χειμώνες μόνος πέρασα, ούτε μέρα δε σε ξέχασα. Της καρδιάς μου τα μηνύματα θα σου στείλω με τα κύματα ξανά. Κι όλα μοιάζουν καλοκαίρι στη δική σου αγκαλιά. Πάρε με κι ένα πλοίο θα σε φέρει στη δική μου αμμουδιά. Μια βράδια κι όλα μοιάζουν καλοκαίρι
στη δική σου αγκαλιά. Πάρε με και ένα πλοίο θα σε φέρει στη δική μου αμμουδιά μια βεράδια. Στο ηλιοβάσιλεμα κι όλη μέρα σε περίμενα, σαν κερίο φαρός που γυρνά σου φωτίζει τώρα τη στεριά. Στο λιμάνι ξεκίνα γιόρτη, άκουσα πως έρχεσαι εσύ ξανά κι όλα μοιάζουν καλοκαίρι στη δική σου αγκαλιά. Πάρε με και ένα πλοίο θα σε φέρει στη δική μου αμμουδιά μια βραδιά κι όλα μοιάζουν καλοκαίρι στη δική σου αγκαλιά. Πάρε με και ένα πλοίο θα σε φέρει στη δική μου αμμουδιά μια βραδιά. Πάρα πολύ ωραία. Γιάννη μου, θέλω να σε ρωτήσω πώς το τραγούδι και η μουσική εισέβαλαν στη ζωή σου. Είχες από μικρός αυτά τα ερεθίσματα? Γιατί από όσο ξέρω προέρχεσαι και από μια αεραστεχνικά μουσική οικογένεια. Κοίταξε να δεις. Εγώ όταν ήμουν μικρός ποδόσφαιρο ξεκίνησα να παίζω. Εκεί δηλαδή πήγαινε η φάση. Γι' αυτό παρακάτω, μην αγχώνεσαι. Εκεί πήγαινε η φάση. Αλλά επειδή η μητέρα μου είναι μουσικός, επαγγελματίας του κλασικού τραγουδιού βέβαια, καμία σχέση με τι κάνω εγώ. Από μικρό παιδί, καλός ή κακός, άκουγα στο σπίτι πιάνο συνέχεια και μελετούσα και άκουγα. Πήγαινα κι εγώ σαν μικρός, έπαιζα από πάνω ό,τι μου έρχονταν στο κεφάλι. Θυμάμαι το πρώτο μου τραγούδι που έπαιξα ήταν ο Ροζ Πάνθυρα, ας πούμε, κατάλαβες. Τέτοια πραγματάκια, πολύ παιδικά. Και στην πορεία, όπως έπαιζα και ποδόσφαιρο, ασχολιόμουν λίγο με τη μουσική. Πολύ ερασιτεχνικά, πολύ χαλαρά. Αργότερα στην πορεία, όσο μεγάλωνα, έβλεπα ότι το ποδόσφαιρο σταμάτησε να με γεμίζει και η μουσική άρχισε να αποκτάει παραπάνω ρόλο στη ζωή μου. Έτσι λοιπόν, όταν αποφάσισα να φύγω από τον Ολυμπιακό, φαντάζομαι στα λέω, αλλά είναι στο story. Όταν αποφάσισα να φύγω λοιπόν και ήρθα στη Χαλκίδα να μείνω μόνιμα μόνος μου πλέον, όντας 16 χρονών. Αγαπάμε Χαλκίδα, έτσι. Λατρεύουμε Χαλκίδα, να το πούμε και αυτό. Άρχισα να ασχολούμαι με τη μουσική, παίζοντας κιθάρα με παρέα, με φίλους. Δεν είχα σκοπό να κάνω κάτι παραπάνω. Το ξεκίνησες και το έβλεπες. Ναι. Πώς θα πήγαινε. Και κάποια στιγμή ένας καλός μου φίλος, ο Πάρης Παπουτσής, με πήρε ένα τηλέφωνο κάποια στιγμή και μου λέει: έχω κλείσει ένα live σε ένα μαγαζί, σε ένα χωριό λίγο στην Χαλκίδα, στη Λάμψακο. Και του λέω: πώς θα πάμε, ποιοι θα πάμε, με τι πρόγραμμα θα πάμε, τι θα πούμε. Άσε, μου λέει, θα τα βρούμε. Τα βρήκαμε, πήγαμε, παίξαμε το πρώτο μας live και μετά ακολούθησε συνέχεια. Σε τι ηλικία έγινε όλο αυτό το πρώτο live? Ήμουνα 16 χρονών. 16 χρονών το πρώτο μου live και σιγά σιγά το ένα live γίναν δύο, τα δύο γίναν τρία. Στο πρώτο live, συγγνώμη, σε διακόπτω, ήμουν εκεί και σε είχα ακούσει. Ήσουν εκεί, Τότε μάλλον δεν γνωριζόμασταν ακόμα. Οπότε... Όχι πολύ, οπότε μάλλον γι' αυτό δεν. Και είχα βγάλει και 28 story και όλες είχα γεμίσει το Instagram, κάθε τραγούδι και ένα story. Εσύ ήσουνα. Έβλεπα ειδοποιήσεις συνέχεια και πάταγα. Ήταν ωραίο, ήταν πολύ ωραίο live αυτό το πρώτο, γιατί είχαν έρθει και πολλοί φίλοι μου και το βιώσαμε πάρα πολύ. Υπήρχε τεράστια ανταπόκριση, έτσι. Νομίζω πέρα από κάθε προσδοκία. Και στην πορεία υπήρχε ανταπόκριση. Αυτό ήταν που εμένα με έκανε να ασχοληθώ μετά επαγγελματικά με το τραγούδι. Γιατί έβλεπα ότι περνούσε αυτό που έκανα. Οπότε έλεγα γιατί όχι. Αυτός ήταν και ο λόγος που επέλεξες να κάνεις μια τέτοια στροφή στην καριέρα σου από το ποδόσφαιρο στο τραγούδι? Ήρθε πολύ ομαλά όλο αυτό. Δηλαδή έβλεπα ότι πήγαινε. Γνώριζα μετά κι άλλο κόσμο. Έβλεπα ότι είχε ανταπόκριση. Έβλεπα ότι μου λέγανε πως ήμουν καλός. Ότι μπορούσα να το εξασκήσω να το βελτιώσω.
Είχα και τη μητέρα μου που είναι μουσικός, οπότε με βοηθούσε σε κάποια πράγματα. Και αργότερα όταν έφτασε η ώρα να κάνω και την πρώτη μου σεζόν, γνώρισα και τα παιδιά. Δηλαδή αυτό θέλω να το πω γιατί καλό είναι να το λέμε αυτό. Να λέμε το ποιοι άνθρωποι μας βοηθήσανε στην πορεία μας μέχρι τώρα. Και μέχρι τώρα στην πορεία μου, καλός ή κακός, και ο Νίκος και ο Κωνσταντίνος έχουν παίξει πολύ βασικό παράγοντα στο να είμαι αυτό που είμαι σήμερα. Ό,τι και αν είμαι, κατάλαβες. Αυτό που καταφέρει μέχρι σήμερα. Μα δεν είπαμε και πριν ότι όλα τα ωραία γίνονται μόνο ομαδικά. Προφανώς. Αλλά θέλω να το πω αυτό γιατί τα παιδιά με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ γενικότερα σε όλο αυτό το κομμάτι της μουσικής, σε όλα τα θέματα. Και επαγγελματικά και ψυχολογικά. Γενικότερα σταθήκαν δίπλα μου και στέκονται δίπλα μου όποτε τους χρειάζομαι, χωρίς καμία άρνηση. Το τραγούδι όμως δεν ήταν το πρώτο κομμάτι που μπήκε στη ζωή σου, ήταν το ποδόσφαιρο. Και αφού έχουμε πει πάρα πολλές φορές για το ποδόσφαιρο, δεν έπαιζες όπου και όπου. Ήσουνα για 7 χρόνια στις Ακαδημίες του Ολυμπιακού Πειραιώς. Από τα 9 έως τα 16. Ήταν αυτό μια έτσι ωραία εμπειρία της ζωής μου. Θα σου πω, όταν ήμουνα πιο μικρός και ξεκίνησα να παίζω ποδόσφαιρο, με ξεκίνησε ο πατέρας μου. Στην ηλικία των 7 ετών λοιπόν εγώ έχασα τον πατέρα μου τελείωσε ξαφνικά. Και θυμάμαι ότι όνειρό του ήταν να αγωνιστώ στον Ολυμπιακό κάποια στιγμή. Το είχαμε έτσι. Το χαβαλέ τότε, δεν υπήρχε τώρα προοπτική. Γιατί μεταξύ σοβαρού και αστείου. Ήμουνα στη Χαλκίδα, ναι, δεν υπήρχε προοπτική, ας πούμε. Κάποια στιγμή λοιπόν. Έγινε όμως. Με παίρνει τηλέφωνο τότε δάσκαλός μου στο ποδόσφαιρο και μου λέει: Γιάννη, θα πας εκεί δοκιμαστικά. Εγώ εκείνη την ώρα, ξέρεις, πέταξα στα σύννεφα, ήμουνα τώρα εντάξει. Ένα παιδάκι 9 χρονών. Ναι, 9 χρονών, 9 στα 10 και πήγα στον Ολυμπιακό και αλήθεια είναι ότι αν δεν υπήρχε και αυτό το κομμάτι της ζωής μου, γι' αυτό σου λέω όλα στη ζωή είναι puzzle. Κάθε κομμάτι παίζει ρόλο στο πώς θα προχωρήσεις μετέπειτα στη ζωή σου. Ο Ολυμπιακός λοιπόν μου μάθε την πειθαρχία, μου μάθε την ομαδικότητα, μου μάθε πάρα πολλά πράγματα τα οποία χρησιμοποίησα αργότερα στη ζωή μου. Καταλαβες. Ήτανε καλή εμπειρία, έκατσα εκεί αρκετό καιρό. Σε ποια θέση αγωνιζόσουν, το σημαντικό δεν μας ήμουνα τερματοφύλακας. Ιδιαίτερη θέση γενικότερα. Σίγουρα, κομβική. Κομβική, ναι. Δόξα τω Θεώ, γνώρισα και πολύ κόσμο από το ποδόσφαιρο. Έκανα και φίλους πολύ καλούς που παίζουν τώρα και επαγγελματικά. Κρατάς επαφές. Με μερικούς κρατάω επαφές, ναι. Με μερικούς φίλους μου που ήμασταν από τότε στις ακαδημίες που τώρα είναι σε άλλες ομάδες, είτε στο εξωτερικό είτε στην Ελλάδα, που είναι επαγγελματίες. Κρατάμε επαφές πολύ καλές και έχουμε καλές επικοινωνίες. Και τι ήταν αυτό το οποίο σε όθησε να αφήσεις μια ίσως πολλά υποσχόμενη καριέρα στο ποδόσφαιρο, στον Ολυμπιακό ή κάπου αλλού, για να ακολουθήσεις το τραγούδι? Γιατί όσο να είναι, Ολυμπιακός ήταν. Πες μου εσύ. Δεν ξέρω πώς μου τα έβαλε. Πραγματικά δεν έχω ιδέα. Απλά κάποια στιγμή. Ξύπνησε ένα πρωί και τι είπες? Ακολουθώ το τραγούδι, θα σου πω. Τα παρατάω. Το θυμάμαι ακόμα το σκηνικό. Ήμουνα σε μια προπόνηση τέλος της χρονιάς. Θυμάμαι ήταν εκεί στο Μάιο. Και όπως τελειώνει η προπόνηση, κάθομαι εκεί πέρα στο γήπεδο, κοιτάω και λέω: θέλω να φύγω. Δεν θέλω άλλο. Κουράστηκα. Κατάλαβες, έτσι ξαφνικά έρθει όλο αυτό. Δεν το σκέφτηκα καθόλου. Φαντάσου γυρίσα σπίτι μου και λέω στη μάνα μου: μαμά, έφυγα. Τι εννοείς έφυγα? Κάγκελε μητέρα. Πήγα πάνω στη δίκη και της λέω: παιδιά, θέλω να φύγω. Δεν θέλω άλλο. Δεν με γεμίζει. Και το σταμάτησα. Όλα για καλό. Όλα για καλό. Από ό,τι φαίνεται, όλα για καλό. Τι άλλο μας έχετε ετοιμάσει? Σας έχουμε ετοιμάσει πάρα πολύ άλλα πράγματα. Θα αφήσω τον μαέστρο να μιλήσει. Φύσηξε έρωτας βοριάς μέσα στα φύλλα της καρδιάς κι όλα τα αλλάζω και ζεϊμπέκικο χορεύω. Φύσηξε έρωτας βοριάς, απόψε πάω που με πας και σε γυρεύω. Να με τώρα πάλι στο καράβι, για ίδιο ταξίδι μάγια θάλασσα μ' αρπάζει. Και πάνω που λέγα η φωτιά δεν ξανανάβει, θα ξαναρχίσω άλλη μια
δε με πειράζει. Φύσηξε έρωτας βοριάς μέσα στα φύλλα της καρδιάς κι όλα τα αλλάζω και ζεϊμπέκικο χορεύω. Φύσηξε έρωτας βοριάς, απόψε πάω που με πας και σε γυρεύω. Φύσηξε έρωτας βοριάς μέσα στα φύλλα της καρδιάς κι όλα τα αλλάζω και ζεϊμπέκικο χορεύω. Φύσηξε έρωτας βοριάς, απόψε πάω που με πας και σε γυρεύω. Από παιδί είμαι ένα σώμα που χειρίζα στον αέρα. Σώμα φυγής, μα εγώ παρέμεινα και εσύ πήγες πιο πέρα. Ματέα σαν να ζητώ ό,τι και να θέλησα, άγρια μέλισσα. Και μου έχει μείνει το κεντερί στο χέρι βέρα. Ώρες μικρές στα σκοτεινά του πόνου πιάνω τη συχνότητα, σε θέλω τραγικά. Στην ταραγμένη μου ψυχή να είσαι πάντα εκκρεμότητα σαν πόρτα ανοιχτή. Που λύπης μου πέσε βαρύ, με αναμενήσεις εγώ καίγομαι και λιώνω σαν κερί. Κι αφού Θεός που συγχωρεί, εγώ δεν λέγομαι να καίγες όπως κι εγώ με. Είσαι εκείνη που έψαχνα, που χρόνια λαχταρούσα. Στην αγκάλια σου θα θέλα για παντότε να ζούσα. Με πλημμυρίσαν τυφλές ελπίδες από εκείνη τη στιγμή που μ' είδες πως θα είμαστε μαζί. Παραδόθηκα στο κοίταγμά σου, πίστεψα στα λόγια τα δικά σου και πέσαμε στη φωτιά. Με πλημμυρίσαν τυφλές ελπίδες από εκείνη τη στιγμή που μ' είδες πως θα είμαστε μαζί. Παραδόθηκα στο κοίταγμά σου, πίστεψα στα λόγια τα δικά σου και πέσαμε στη φωτιά, μες στη φωτιά. Αφήνεις το ποδόσφαιρο, επιστρέφεις στη Χαλκίδα και ξεκινάς τη νέα σου καριέρα στο τραγούδι. Υπήρχε υποστήριξη από το οικογενειακό σου περιβάλλον, το φιλικό σου κύκλο σε αυτό το νέο σου βήμα? Κοίταξε. Υπήρχε υποστήριξη από κάποιους που δεν το περίμενες? Κοίτα να δεις. Η αλήθεια είναι ότι
δεν θα επεκταθώ πολύ σε αυτό. Κοιτάω πάντα θετικά σε μια κατάσταση. Οπότε θα σταθώ σε αυτούς που με στήριξαν. Ωραία. Η μητέρα μου λοιπόν 7-8 χρόνια όσο ήμουν στον Ολυμπιακό με στήριξε πάρα πολύ. Ήτανε πολύ δίπλα μου σε όλα. Όταν λοιπόν της λες ξαφνικά ότι όλο αυτό που κυνηγάς τόσο καιρό το παρατάς, περίμενα μια αντίδραση, ρε Σιγιάννη, τι είναι αυτά που κάνεις, το έχεις κυνηγήσει, γιατί να κάνεις αυτό, ενώ είναι μουσικός. Όταν λοιπόν της το είπα αυτό μου λέει, αγάπη μου, ό,τι επιθυμείς, εγώ είμαι δίπλα σου. Πολύ ωραίο αυτό. Η μητέρα μου ήταν δίπλα μου, η αλήθεια είναι αυτή. Από το οικογενειακό μου περιβάλλον που ήταν και κοντά μου, έτσι, γιατί πολλοί συγγενείς μου είμαστε μακριά λόγω απόστασης. Ακριβώς. Η κοντινή σου. Ναι, ήταν δίπλα μου. Οι υπόλοιποι, όταν είδαν ότι μπορώ να κάνω κάτι πάνω σε αυτό, τότε ήταν δίπλα μου. Έχει διαφορά. Καταλαβαίνω τι θες να πεις. Αυτοί που ήταν κυρίως δίπλα μου από την αρχή μέχρι και σήμερα ήταν οι φίλοι μου. Όλοι μου οι φίλοι δηλαδή με στηρίξανε πάρα πολύ. Και δυστυχώς ή ευτυχώς θα το ξαναπώ, τα παιδιά πίσω, συγκεκριμένα αυτοί οι δύο, Νίκος και ο Κωνσταντίνος, με στηρίξανε πάρα πολύ και με στηρίζουν πάρα πολύ. Γιατί πρέπει να ξέρεις ότι ο καθένας, καλός ή κακός, ναι μεν υπάρχει μια ομάδα, αλλά και ο καθένας, ξέρεις, έχει και τα δικά του. Το ψώνιο του. Όχι τόσο το ψώνιο του, έχει τις δουλειές του, έχει τα δικά του πράγματα να κάνει. Ναι. Πρέπει να κοιτάξει και τον εαυτό του. Άλλες υποχρεώσεις. Όταν λοιπόν δύο άνθρωποι, και όχι μόνο αυτοί, δύο γενικότερα, κάποιοι άνθρωποι έχουν δικά τους πράγματα να κάνουν, όμως ανά πάση στιγμή όπου τους χρειαστεί είναι εκεί, ωραία, είναι μεγάλο πράγμα. Και δεν μπορείς να το ξεχάσεις όλο αυτό. Σε καμία περίπτωση. Δηλαδή αυτό το πράγμα νιώθω ευλογημένος που το έχω σαν άνθρωπος, γιατί δεν το έχουν όλοι οι άνθρωποι αυτό. Πολλοί άνθρωποι κυνηγάνε τα όνειρά τους και τρώνε πόλεμο από την οικογένειά τους, από τους φίλους τους. Ακριβώς. Και τους αποθαρρύνουν. Καταλαβες. Αν δεν είναι και δυνατοί χαρακτήρες, τα παρατάνε κιόλας. Εγώ έχω την τύχη να είμαι και δυνατός χαρακτήρας σε αρκετά θέματα. Έχω την τύχη να έχω και ανθρώπους που με στηρίζουν. Οπότε όλο αυτό το μπουστάρισμα βγαίνει πάρα πολύ καλά. Έχει τύχει κάποια στιγμή να πιάσει τον εαυτό σου, να μετανιώνει για την επιλογή σου πάνω στο τραγούδι, να λυγίζει, να ξεσπάει, να λέει δεν έχει κάποιο νόημα, τα παρατάω. Ποτέ. Είναι νωρίς ακόμα βέβαια. Κατάλαβες, ασχολούμαι 5 χρόνια. Αλλά ποτέ. Πάρα πολύ ωραία. Να σου πω κάτι, έχεις. Ποτέ να μην σου συμβεί. Ναι, να σου πω κάτι. Είναι αυτό που λέμε το κλισέ: έχεις μια ζωή, ας τη ζήσεις όπως θέλεις. Κατάλαβες. Δεν μπορείς να κάθεσαι τώρα να αναλωθείς σε πράγματα τα οποία δεν σε γεμίζουν πνευματικά. Κατάλαβες. Ακόμα και εσύ δηλαδή τώρα αυτό που κάνεις το κάνεις επειδή το αγαπάς. Σίγουρα. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι αν που δεν το το αγαπάς. αγαπούσα, δεν θα ήμουν Πώς εδώ. θα αποδώσεις. Δεν θα ήμασταν εδώ. Πώς θα αποδώσεις. Ναι, αυτό το πρόβλημα. Καταλαβαίνεις. Είναι κάτι τώρα που θέλω να πω, το σκεφτόμουν εξ αρχής. Με τρομάζεις. Έχω μάθει ναι. ότι ξεκίνησες να τραγουδάς για τις γυναίκες. Πώς αληθεύει όλο αυτό? Αυτό που το έμαθες? Τώρα δεν μπορώ να σου πω. Μεγάλο ψέμα. Περίμενε, τι Πού είναι η κάμερά μου? Είναι μεγάλο ψέμα. Από εκεί μεγάλο ψέμα. Δεν με βλέπετε στη μούρη? Εμένα όλοι αυτό μου είπαν, ότι ο Γιάννης ο Πολύδωρος έπιασε την κιθάρα για τις κοπέλες. Μπορεί να αληθεύει. Και γιατί έκανε και αυτό το κόλπο με την κιθάρα, έτσι? Μπορεί να αληθεύει λίγο. Άντε. Γιατί κοιτάει την κιθάρα όταν παίζει και δεν κοιτάει τις κοπέλες και έτσι δεν κοκκινίζει και δεν τρέβεται. Κάτσε ρε φιλάρα, και αυτά είναι πληροφορίες που δεν τα ξέρουν πολλοί. Είδες. Κοίταξε, έχω την τύχη να τα ξέρω. Όταν μου πήρε η μητέρα μου την πρώτη μου κιθάρα, λέω θα μάθω να παίζω κιθάρα γιατί όντως. Τα παιδιά μου πίσω γελάνε, βλέπω. Ναι, γελάνε γιατί μάλλον αυτοί το ξέρανε. Πιθανότατα, το μάθαν τώρα. Άκου να δεις. Όταν πιάνεις την κιθάρα, ρώτα τον για αυτόν εδώ. Άμα θέλεις, δεν κοιτάς. Κατάλαβες, γιατί παίζεις και καλά παίζεις, κοιτάς, κάνεις. Οπότε. Έπιασες αυτό το κόλπο. Ναι, λέω εντάξει, θα πιάσω την κιθάρα, δεν θα κοιτάω, δεν θα ντρέπομαι, άρα θα τραγουδάω, άρα θα με top. Καταλαβες. Μετά εντάξει, άλλαξε αυτό. Αλλά αυτό για τις γυναίκες. Ισχύει. Αλλά εντάξει. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Καλά το πήγες. Καλά το πήγες τώρα. Καλά το πήγες. Τι είδους μουσική σου αρέσει να ακούς σαν ακροατής? Έχω περάσει από πολλά στάδια. Δηλαδή, αν σου πω ότι ο μοναδικός καλλιτέχνης που ακούω από μικρό παιδί μέχρι σήμερα είναι ο Χατζηγιάννης, ασταμάτητα. Στην πορεία της ζωής μου έχουν περάσει κι άλλα είδη μουσικής, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Όταν ήμουν στην Αθήνα κάποια στιγμή είχα μια παρέα που έπαιζε και αυτή μουσική, αλλά παίζανε rock, AC/DC, Metallica, τέτοια πράγματα. Είχα περάσει και από αυτή τη φάση λόγω παρέας και τότε πιο πιτσιρικάδες για να κολλήσεις στο κλίμα, άκουγες και άλλα πράγματα. Αλλά
είχα περάσει διάφορες φάσεις. Κυρίως σπίτι μου θα βάλω να ακούσω ελαφρολαϊκά, λαϊκά. Σαν καλλιτέχνης, ποιο είναι το είδος με το οποίο σου αρέσει να γράφεις τραγούδια? Ποιο είδος μουσικής επιλέγεις για να γράψεις ένα τραγούδι? Νομίζω οι μπαλάντες. Οι μπαλάντες με γράφουν πιο πολύ από όλες. Δηλαδή δεν μπορώ να γράψω. Έχω γράψει τόσα τραγούδια. Έχω γράψει αρκετά τραγούδια. Δεν έχω γράψει κανένα τσιφτετέλη. Κανένα ζεϊμπέκικο. Μπορεί να έρθει και αυτό στο μέλλον. Τίποτα. Δεν μου βγαίνει, δεν ξέρω. Δεν μου κολλάει. Okay. Αν σου δινόταν αυτή τη στιγμή που μιλάμε να συνεργαστείς με έναν μεγάλο επώνυμο και επιτυχημένο καλλιτέχνη, τραγουδιστή ή τραγουδίστρια, ποιος ή ποια θα ήταν αυτή? Και λέω αυτή τη στιγμή που μιλάμε γιατί είμαι σίγουρος πως στο μέλλον και με τα παιδιά θα κάνετε τεράστιες επιτυχίες. Όχι, σκέφτομαι τώρα. Πολύ. Είναι αναλόγως το κριτήριο, ρε εσύ. Ο αγαπημένος σου. Το όνειρό σου, με ποιον θα ήθελες να κάνεις ένα δίλημα? Όνειρό μου. Πιστεύω με τον Γιώργο το Μαζονάκη, πιστεύω. Γιώργος Μαζονάκης, ναι. Θα σου πει, θα σου τέριαζε. Μ' αρέσει γιατί έχει μια άλλη φιλοσοφία πάνω στο stage. Έχει αυτή την τρέλα. Έχει αυτή την τρέλα, ναι. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Πάμε και τα δίνουμε όλα. Μ' αρέσει να τον παρακολουθώ κιόλας. Κατάλαβε. Εγώ τον ακούω και τον βλέπω και χαίρομαι γιατί βλέπω έναν άνθρωπο που εντάξει, το ζει. Κατάλαβε. Συνεχίζει να ζει αυτό που κάνει εδώ και αρκετά χρόνια. Και δεν σταματάει ποτέ αυτό. Νομίζω ο Μαζονάκη θα ήταν το. Αν μου έλεγε αύριο, ξέρω εγώ, επέλεξε κάποιον. Τώρα σε μία ώρα είναι εδώ, έρχεται εδώ. Γιώργο Μαζονάκη, ναι, ρε. Σας παραδίδω τη σκητάλη. Ναι, εννοείται. Αυτό το αντίο που τώρα θα πούμε είναι το τέλος κάποιας αγάπης που δεν γεννήθηκε ποτέ, δεν γεννήθηκε ποτέ. Αυτό το παιχνίδι που παίζουμε ο ένας στις πλάτες του άλλου εδώ θα τελειώσει. Μα θέλω κάτι να σου πω, θέλω κάτι να σου πω. Το ξέρω τι προσπάθησες, το ξέρω τι γελάστηκες, γι' αυτό. Μην ψάχνεις την αγάπη, αγάπη όλους τους βρίσκει. Μην ψάχνεις μέσα μου να βρεις αυτό που δεν έχασες ποτέ. Μην ψάχνεις την αγάπη, αγάπη όλους τους βρίσκει. Μην ψάξεις μέσα σου να βρεις αυτό που δεν έχασες ποτέ. Κράτησέ μ' απόψε πιο σφιχτά. Άσε τον υδρότα στο κορμί να κυλά. Άκου την καρδιά μου πως χτυπά. Σου φωνάζει ακόμα πόσο σ' αγαπά. Φίλησέ μ' απόψε πιο πολύ. Ας τον ερώτα στο δάκρυ να πνιγεί. Πώς τα φέρνει έτσι η ζωή. Δεν θα είμαστε ποτέ ξανά μαζί. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει. Πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει ο τελευταίος χορός. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει. Πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει ο τελευταίος χορός. Ο τελευταίος χορός.
ο τελευταίος χορός. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει ο τελευταίος χορός. Σε μια ώρα θα έχουν όλα τελειώσει, πόσο γρήγορα περνάει ο καιρός. Ας πεθαίναμε αγκαλιά πριν τελειώσει ο τελευταίος χορός. Ο τελευταίος χορός. Ο τελευταίος χορός. Ο τελευταίος χορός. Ήμουνα μικρός για τόσα ενίγματα, κι όμως τα απάντησα μωρό μου. Έκανα με σένα τόσα ανοίγματα, τώρα έχω κλειστεί στον εαυτό μου. Σου ρίξα τα δίχτυα μα δεν πιάστηκες. Ξέρεις να ξεφεύγεις απ' το θέμα. Ίσως έχεις δίκιο που φυλάχτηκες απ' το σ' αγαπώ και από εμένα. Είναι επικίνδυνα εδώ, γι' αυτό καλύτερα που φεύγεις. Χρόνια προσπαθώ αυτό που χρόνια αποφεύγεις, κι άλλα μείνεις θα δεθώ. Γι' αυτό καλύτερα που φεύγεις. Χρόνια προσπαθώ αυτό που χρόνια αποφεύγεις. Τόσα αγαπώ, τόσα αγαπώ. Ανάμεσα στο γέλιο και στο δάκρυ έμαθα στην ανάγκη σου να ζω. Κρατιέμαι απ' του ονείρου μου την άκρη, μέσα από την αλήθεια, μέσα στα παραμύθια σου θα ζω. Και έχεις τον τρόπο να με τρελαίνεις, να με σκοτώνεις, να μ' ανασταίνεις κι εν σαν σκιά. Σ' ό,τι κι αν κάνεις μαζί με παίρνεις. Και έχεις τον τρόπο να με τρελαίνεις, να με σκοτώνεις, να μ' ανασταίνεις και σαν μωρό τις αμαρτίες σου ακολουθώ. Το τραγούδι είναι ένα ακριβό σπορ για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει και να βιοποριστεί μέσα από αυτό. Ναι, είναι ακριβό σπορ. Ειδικά αν είσαι μόνος σου. Δηλαδή, ένας τραγουδιστής για να κάνει κάποια πράγματα χρειάζεται να έχει κάποιο budget, χωρίς να θέλω να απογοητεύσω κανέναν. Δεν είναι απίθανο. Αλήθεια λέμε. Ναι, δεν είναι απίθανο να κάνεις, να έχεις αυτό το budget. Απλά είναι οι έξυπνες κινήσεις. Είμαι ένας άνθρωπος που κάνει πολύ χαζές κινήσεις στην πορεία μου μέχρι τώρα, αλλά έχω κάνει και καλές κινήσεις. Όλο το κόλπο, αν θες, στο τραγούδι είναι
να είσαι κοινωνικός, να μπορείς να κάνεις γνωριμίες, αλλά το πιο βασικό είναι η δουλειά. Είναι η δουλειά. Να μελετάς, να κάνεις φωνητικά, να έχεις ως προτεραιότητα στα οικονομικά σου να βγάζεις τραγούδια, να βγάζεις παραγωγές για να μπορέσεις να προωθείς τον εαυτό σου. Ο τραγουδιστής είναι ένα σύνολο. Δεν είναι μόνο μια καλή φωνή. Πίστεψέ με, και δεν το λέω για να δείξω κάτι. Θεωρώ ότι υπάρχουν και όντως υπάρχουν πολύ καλύτεροι τραγουδιστές από μένα. Ωραία. Είμαι ένας τραγουδιστής ο οποίος θέλει πάρα πολύ δουλειά ακόμα για να φτάσει σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο, την οποία και κάνω. Ωραία. Ξέρω ότι έχω τα λαθάκια μου, έχω τα έτσι μου, τα αλλιώς μου. Ναι. Κανένας ποτέ θεωρώ ότι δεν πιάνει τα βάνη σε αυτό το χώρο. Προφανώς, αλλά υπάρχει ένα στάδιο, ένα επίπεδο που όταν το πιάσεις, από εκεί και μετά οι λεπτομέρειες που βελτιώνεις είναι πολύ μικρότερες από την αρχή σου μέχρι εκείνο το επίπεδο. Ωραία. Οπότε ο τραγουδιστής είναι σύνολο πραγμάτων. Δεν είναι μόνο μια καλή φωνή. Πρέπει να έχεις καλή φωνή, πρέπει να έχεις ρεπερτόριο, πρέπει να έχεις χρώμα στη φωνή σου ή να το βρεις άμα δεν το έχεις. Πρέπει να μελετάς καθημερινά πράγματα που αφορούν τη δουλειά σου, όπως τραγούδια, όπως μουσική. Για τη δική μου άποψη, έτσι, γιατί για κάποιους άλλους μπορεί να μην ισχύει, ότι ένας τραγουδιστής πρέπει να ξέρει και μουσική για να μπορέσει να θεωρείται ολοκληρωμένος. Όλα αυτά τα πράγματα συνθέτουν έναν τραγουδιστή. Δεν είναι μόνο η καλή φωνή. Πάρα πολύ ωραία. Τι έχεις αποκομίσει αυτά τα 5 χρόνια με τα οποία ασχολείσαι με το τραγούδι και τη μουσική? Να ξεκινήσω από τα σήμαντα. Έχω αποκομίσει δουλειά, χρήματα, εμπειρία, αλλά έχω αποκομίσει και φίλους, στιγμές, πολύ καλές και κακές. Όλες οι στιγμές σου φέρνουν θετικά πράγματα στο τέλος. Όλα για καλό είναι. Και πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη. Είμαι τυχερός σε αυτό το θέμα, έχω βιώσει αρκετή αγάπη. Πού τραγουδάς αυτό το διάστημα, πού μπορούμε να σε δούμε και να σε ακούσουμε? Αυτό το διάστημα βρίσκομαι μαζί με μια πολύ πολύ ωραία ομάδα στο Fix, στη Χαλκίδα, Fix Live Stage. Είμαι μαζί με τον Μάρετο Χατζησάβα, είμαι μαζί με την Μαρίνα τη Λαζαράκη, είμαι μαζί με την Άννα την Πανταζοπούλου, μαζί με την Άστια τη Ζολότα και με τον Άκη το Δείξιμο. Παρέα, μια πολύ πολύ ωραία ομάδα. Περνάμε πάρα πολύ όμορφα εκεί στο Fix. Κάθε πότε? Είμαστε κάθε Σάββατο για τώρα και έρχονται και επόμενες μέρες. Θα είμαστε οι Παρασκευές, Κυριακές. Περιμένουμε ακόμα. Πάρα πολύ ωραία. Αυτή ήταν η συζήτησή μας. Θέλω να μου πεις πώς πέρασες εδώ, μαζί με τα παιδιά, πώς περάσατε? Εγώ προσωπικά πέρασα πάρα πολύ καλά. Όλα τα παιδιά είναι εξαιρετικοί εδώ στο στούντιο και φυσικά εσύ εντάξει σε γνωρίζω και πιο πολύ. Αλλά είναι εξαιρετικά τα παιδιά. Μου επιτρέπετε να κοιτάξω έτσι. Εννοείται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Ήσασταν καταπληκτικοί. Ελπίζουμε να ευχαριστηθήκατε και το. Τα παιδιά, περάσετε καλά? Εγώ πάρα πολύ καλά. Τελειά. Πολύ ωραία. Εσύ, φιλαράκι? Μια χαρά. Δεν θα φύγετε όμως, γιατί μας έχετε ετοιμάσει κάτι ακόμα μικρό. Έχουμε ακόμα ένα έτσι ωραίο μιξάκι. Να κλείσω επίλογο και να τα αφήσω πάνω σας. Κάνε ό,τι. Να τελειώσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Ό,τι αγαπάς. Αυτή ήταν λοιπόν η πρώτη μας μουσική διαδρομή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι ο Κωνσταντίνος Χαρμαντάς. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά, τους ηχολήπτες, τους κάμεραμαν, τους μουσικούς που ήρθαν εδώ σήμερα. Όλοι τα παιδιά που είναι μέσα στο control και πάνω απ' όλα τον εμπνευστή αυτής της ιδέας, τον υπεύθυνο καθηγητή του ραδιοφώνου και της ηχοληψίας, τον κύριο Δημήτρη Δόδη. Χάρη σε αυτόν υλοποιούμε όλο αυτό το αποτέλεσμα. Ήταν δική του ιδέα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα ανανεώσουμε την επόμενη μουσική μας διαδρομή. Μέχρι τότε όμως να περνάτε υπέροχα, να χαμογελάτε και να τραγουδάτε. Σας παραδίδω σκητάλη, παιδιά, για να κλείσουμε με τον καλύτερο μουσικό τρόπο, γιατί πάντα η μουσική ομορφαίνει. Εδώ να μείνεις, να με κρατήσεις αγκαλιά, να μ' ανακρίνεις τη καληνύχτα στα φιλιά, τι μου τα δίνεις. Δε φεύγω απόψε κι απ' το αμάξι δε θα βγω, κι αν έχεις τίποτα μαζί μου να συγκρίνεις,
εδώ να μείνεις, να το μάθουμε κι οι δυο. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, τη καληνύχτα στα φιλιά τι μου τα δίνεις. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, τη καληνύχτα στα φιλιά τι μου τα δίνεις. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, τη καληνύχτα στα φιλιά τι μου τα δίνεις. Εδώ να μείνεις, εδώ να μείνεις, τη καληνύχτα στα φιλιά τι μου τα δίνεις. Δε θα με ξεχάσεις, θα με σκιά μες στον καθρέφτη, με τα συνέργα του κλέφτη, ένα γέλιο θα σου κλέψω αν γελάσεις. Δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα με ξεχάσεις. Θα με σιωπή και αϊπνία, η κρυφή σου αγωνία, ο καπνός απ' το τσιγάρο που θα ανάψεις. Δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα με ξεχάσεις. Θα με το τέλος ένα έργο που θα χάσεις. Δεν θα με ξεχάσεις σε ανεξέλεγκτες κρυφές σου καταστάσεις. Δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα με ξεχάσεις. Ξέρεις πόσο το μισώ αυτό που δεν μιλάμε, που δεν μπορώ πια να σου πω τι τρέμω, τι φοβάμαι. Να ξέρεις μόνο ότι ζω για να σε περιμένω, να σε ξεχάσω ίσως μπορώ, μπορώ αλλά δεν θέλω. Πάνω με αισθήματα σκάνε σαν κύματα, μου έχεις λείψει. Ψάχνω μηνύματα, να βρω νοήματα που τα έχεις κρύψει. Σε κάποιο μήνυμα ακόμα μ' αγαπάς, σε κάποιο μήνυμα υπάρχουμε ακόμη. Πώς καταφέρνεις και με λέξεις μ' ακουμπάς, έστω και μέσα από μια αψυχή οθόνη. Σε κάποιο μήνυμα ακόμα μ' αγαπάς, το χρόνο εκεί μακάρι να είχαμε παγώσει. Κι αν τώρα λες πως όλα τέλειωσαν για μας, σε κάποιο μήνυμα δεν έχουμε τελειώσει. Σε κάποιο μήνυμα δεν τέλειωσε για μας. Εκεί για πάντα εμείς θα είμαστε ζευγάρι,
σε κάποιο μήνυμα ακόμα μ' αγαπάς, γι' αυτό κανένας δεν μπορεί να μου το πάρει. Μόνος μου, χωρίς εσένα μόνος μου, δεν ξέρω πια τι ζω, δεν ξέρω που ανήκω. Μόνος μου, άδειος μπροστά ο δρόμος μου, το βλέμμα στο κενό κι η πλάτη μου στον τοίχο. Να ήταν η αγάπη σαν νερό που δεν τελειώνει κι όλες οι θάλασσες μαζί. Να ήταν η αγάπη τόσο απλό να δυναμώνει, όπως το φως που φέρνει ο ήλιος όταν βγει. Να ήταν η αγάπη ένα όνειρο που πιάνει και θα κρατήσει μια ζωή. Να ήταν η αγάπη ο μόνος λόγος να μας κάνει να αγαπηθούμε απ' την αρχή. Να αγαπηθούμε απ' την αρχή, να αγαπηθούμε απ' την αρχή. Να ήταν η αγάπη σαν νερό που δεν τελειώνει κι όλες οι θάλασσες μαζί. Να ήταν η αγάπη τόσο απλό να δυναμώνει, όπως το φως που φέρνει ο ήλιος όταν βγει. Να ήταν η αγάπη ένα όνειρο που πιάνει και θα κρατήσει μια ζωή. Να ήταν η αγάπη ο μόνος λόγος να μας κάνει να αγαπηθούμε απ' την αρχή. Να αγαπηθούμε απ' την αρχή, να αγαπηθούμε απ' την αρχή. Έρχεται. Ωραία. Και πάμε. 1, 2, 1. Τέλεια. Μισό λεπτό. Πάμε να γράψουμε, δεν είχα μύχο, Καλύτερα. Μπράβο, μπράβο.